Από τις 10 μέχρι τις 12 του Σεπτέμβρη, η αποθήκη Γ του λιμανιού μετατράπηκε σε χώρο συνάντησης των πλέον ειδικών στο χώρο του tuning. Καταρχήν θα πρέπει να πούμε ότι ούτε οι ίδιοι οι διοργανωτές δεν περίμεναν τόσο μεγάλη ανταπόκριση. 4.500 άνθρωποι επισκέφθηκαν την έκθεση και φυσικά έμειναν κατενθουσιασμένοι αφού είδαν τα καλύτερα προϊόντα βελτιώσεων, αξεσουάρ όλων των τύπων, ειδικά kit αναβάθμισης, υλικά επενδύσεων καθώς και ηχητικά υψηλών επιδόσεων. Και όλα αυτά από τις κορυφαίες εταιρείες στο είδος, οι οποίες παρουσίασαν ό,τι πιο πρωτοποριακό, τεχνολογικά εξελιγμένο και αξιόπιστο στα ειδικά διαμορφωμένα stands. Για όσους μάλιστα η περιπλάνηση στους δύο ορόφους της έκθεσης ήταν κουραστική, μπόρεσαν να ενημερωθούν για τις εταιρείες και τα προϊόντα τους από τη γιγαντοοθόνη που ήταν στημένη στο ισόγειο. Την παράσταση έκλεψαν αναμφίβολα τα 12 βελτιωμένα αυτοκίνητα που ταξίδεψαν τους επισκέπτες έστω και νοερά σε ατέλειωτα ταξίδια δύναμης και ταχύτητας. Το τριήμερο 10 με 12 Σεπτεμβρίου ήταν μόνο η αρχή. Όσο υπάρχουν άνθρωποι που ενδιαφέρονται πραγματικά για το χώρο της βελτίωσης, το tuning θα δηλώνει παρόν. Ραντεβού λοιπόν για του χρόνου και όσοι πιστοί προσέλθετε.
Μετατροπές αυτοκινήτων λοιπόν, και μάλιστα politically correct μετατροπές αυτοκινήτων, και έχουμε τον expert του είδους, τον φίλο μας Σοκράτη Παντελίδη, ο οποίος εδώ και πολλά χρόνια, πόσα χρόνια? Γύρω στα 20 χρόνια ασχολούμαστε με τη βελτίωση του αυτοκινήτου. Ασχολούμαστε μόνο με το group της Volkswagen Audi. Δίνουμε ό,τι έχει σχέση με τη βελτίωση μηχανικά, αξεσουάρ και spoiler, αεροτομές, ζάντες, φρένα, τα πάντα. Ό,τι έχει σχέση. Ποιος και γιατί έρχεται να φτιάξει το αυτοκίνητό του? Έρχονται αυτοί οι οποίοι έχουν αγοράσει ένα 1400 Golf ή στο group το δικό μας, το οποίο έχει 75 άλογα. Στην αρχή θα ήθελαν να αγοράσουν μεγαλύτερα κυβικά, αλλά λόγω του χρηματικού ποσού, μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, έρχονται σε εμάς για να μετατρέψουν αυτό το αυτοκίνητο πάνω από 150 άλογα ή να του δώσουν κάποια πνοή. Δηλαδή δεν τους ικανοποιεί. Δεν τους ικανοποιεί τα ηχήτα. Λόγω και είναι επικίνδυνο σαν 1400 κυβικά. Γι' αυτό έρχονται σε εμάς να αυξήσουν αυτή την υποδύναμη για καλύτερη και ασφάλεια του αυτοκινήτου. Δηλαδή ένα γρήγορο αυτοκίνητο με καλά φρένα σίγουρα είναι πολύ καλύτερο στην ενεργητική ασφάλεια, στον δρόμο. Σε όλα. Δίνει σιγουριά στον οδικό. Αυτό είναι το βασικό απ' όλα. Και μάλιστα έχουμε εδώ πέρα ένα ζωντανό παράδειγμα. Για εξήγησέ μας. Έχουμε ένα 1400 οκτάβια. Να ανοίξουμε το καπό λίγο, να δείξουμε το στεριό. Έχουμε ένα 1400 οκτάβια, το οποίο έγινε 1800 turbo, το οποίο του δώσαμε ζωή με 270 άλογα. Έχουμε τα 75 να το πούμε. Βεβαίως, έχουμε αλλάξει τα φρένα του, έχουμε αλλάξει την ανάρτησή του, την εξάτμιση του από μπρος μέχρι πίσω. Το έχουμε ενισχύσει με ράβδους στρέψεως, με σινεμπλοκ πολυουρεθάνης, τα πάντα ό,τι έχει σχέση με την ασφάλεια. Γι' αυτό εδώ πέρα το αυτοκίνητο το οποίο βλέπετε. Και είναι 1800 turbo με 270 άλογα και με εξάρτηση ασμάτων. Δηλαδή δεν έχει καμία σχέση με αυτό που έβγαλε το εργοστάσιο. Αλλά να τονίσουμε ότι το αυτοκίνητο αυτό καλύπτεται από εγγύηση, έτσι. Βεβαίως, υπάρχει, είναι από ό,τι έχει σχέση σαν 1800 το καλύπτουμε. Απευθυνόμαστε σε άτομα τα οποία τρέχουν αγώνες Dragster? Όχι, δεν απευθυνόμαστε, γιατί καλύπτουμε τα αυτοκίνητα τα οποία φεύγουν από την εταιρεία μας, καλύπτονται όλα με εγγύηση και στους αγώνες Dragster δεν δίνει κανένας κατασκευαστής εγγύηση. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Το θέμα είναι ότι στους αγώνες Dragster, εκτός από τα γρήγορα και όμορφα αυτοκίνητα, έχουμε και ευθέρειες υπάρξεις. Κώστα, το πιάστε υπονοούμενο. Αυτό έχει και τα ωραία του φυσικά, όπως βλέπεις. Και όχι μόνο, υπάρχουν εταιρείες στην Ελλάδα οι οποίοι παίρνουν μέρος σε αγώνες και φτιάχνουν πάρα πολύ δυνατά αυτοκίνητα. Παρ' όλα αυτά όμως έχουν εισαγάγει καινούργια αυτοκίνητα από Αμερική. Ρουκέτες, για αυτό το λόγο, για να δείξουν στο ελληνικό κοινό πολύ πιο δυνατότερα αυτοκίνητα και το ενδιαφέρον να μεγαλώσει. Ωραία, πάμε σε πιο γήινες καταστάσεις. Αν κάποιος δηλαδή αποφασίσει να φτιάξει το αυτοκίνητό του για το δρόμο κανονικά, έτσι, όχι για Dragster, από πού ξεκινάμε και μέχρι πού φτάνουμε? Η μία τιμή είναι η αλλαγή του κινητήρα, που περιλαμβάνει τα πάντα για την ασφάλεια του οδηγού, και το κόστος είναι από 4.500 μέχρι 6.000 ευρώ. Και οι απλές μετατροπές είναι από 1.000 ευρώ μέχρι 1.500-1.600 βία βιοτοπολή. Λογικά πράγματα. Βεβαίως. Για αυτά που παίρνει. Βεβαίως. Ενεργητική ασφάλεια. Βεβαίως. Παίρνει από 30 μέχρι 55-60 άλογα. Μάλιστα. Μας βάζει σε σκέψεις, Σοκράτη.